θα σας πάμε σε μια έκθεση ζωγραφική στην πινακοθήκη της Λάρισσας. Ο γνωστός με το ψευδόνυμο Σαλβαδόρ, ο Σωτήρης Γεροκώστας, και ως γραφίστας γνωστός και ως ζωγράφος, παρουσιάζει την έκθεσή του με τίτλο Rebirth 1987. Είναι μια ημερομηνία ορόσημο για εκείνον, είναι η στιγμή δηλαδή που γεννιέται η καλλιτεχνική του ανησυχία, και παρουσιάζονται μόλις 45 έργα από τα συνολικά 3.000 που έχει δημιουργήσει και δημιουργούν τη συλλογή του. Το ρεπορτάζ επιμελήθηκε η Δήμητρα Μιχαλοπούλου. Rebirth, που σημαίνει αναγέννηση. Τότε που ο Σωτήρης Γεροκώστας ήταν σαν να ξαναγεννήθηκε. Τότε που ένιωσε να ξεχυλίζει μέσα του η ανάγκη να εκφραστεί καλλιτεχνικά. Το ταλέντο στη γραφιστική τέχνη και στη ζωγραφική έφεραν σε ένα μοναδικό πάντρεμα ένα αποτέλεσμα εκπληκτικό που μοιράζεται σε 3.000 πίνακες. Άλλοτε η τέχνη έπαιρνε την κλασική μορφή με πένα και πινέλο, κι άλλοτε ακολουθούσε τους σύγχρονους τρόπους έκφρασης μέσα από τον ηλεκτρονικό υπολογιστή. Ο Σωτήρης Γεροκώστας, γνωστός ως Σαλβαντόρ σε όλους τους Λαρισαίους, αποφάσισε, όπως μας λέει, μετά από μια πορεία αυτογνωσίας να εκθέσει τα έργα του, θέλοντας να κάνει κι άλλους ανθρώπους κοινωνούς αυτής της προσπάθειας για μια προσωπική επανάσταση. Τόσα χρόνια σχεδιάζοντας πράγματα στη μοναξιά σου, στον τρόπο που σκέφτεσαι, έχεις κάποια στιγμή στην ανάγκη κάποιοι να σε δουν. Και αν κάτι έστω λίγο αισθανθούν, να είναι αυτό η δύναμη, να συνεχίσεις. Ζωηρά χρώματα, αλλά και πιο γήινα και σκοτεινά, όπως η αντιφατική ανθρώπινη ύπαρξη. Ακαθόριστα σχήματα, πουλιά και πρόσωπα αφηρημένα που προκαλούν τον επισκέπτη να τα αναγνώσει με το δικό του ξεχωριστό τρόπο. Με γοητεύει ότι κάποιοι άνθρωποι αφήσαν το χρόνο τους και ήρθαν σε μένα. Έστω και λίγο να μοιραστούν μερικά πράγματα. Με γοητεύει. Πιστεύετε ότι σήμερα οι άνθρωποι έχουν ανάγκη από χρώμα στη ζωή τους? Ναι, και όπως κάποια στιγμή σε ένα κομμάτι μου γράφω πάνω ότι κάθε μέρα έχει το χρώμα της, μπορούμε να επιλέξουμε εμείς τα δικά μας χρώματα και να φτιάξουμε εμείς το δικό μας κόσμο. Ένας καλλιτέχνης ο οποίος κάποια στιγμή αποφασίζει να εκθέσει τη δουλειά του και αυτό έχει περάσει μέσα από μυστήρια, από καταστάσεις περίεργες, από πόνο, από δίνες, από όλα αυτά, δεν κάνει τίποτα άλλο παρά να καταθέτει ένα στίγμα το οποίο για το θεατή αποτελεί την αφορμή να ξεκινήσει το δικό του ταξίδι, να βγάλει τα δικά του νοήματα, να περάσει τις δικές του περιπέτειες. Αυτό είναι το ζητούμενο. Η δουλειά είναι μια σοβαρή δουλειά, ενός σοβαρού καλλιτέχνη, μεικτή τεχνική, με ψηφιακές παρεμβάσεις. Νομίζω ότι είναι μια από τις πολύ ενδιαφέρουσες ενότητες και είναι πολύ καλό στην πινακοθήκη, σε αυτό το χώρο, να συμβαίνουν τέτοιες σοβαρές στιγμές. Πιστεύω ότι θα εκτιμήσει το κοινό, το φιλότεχνο κοινό της Λάρισσας, αυτή την προσπάθεια. Ο καλλιτέχνης βρίσκεται καθημερινά στη Δημοτική Πινακοθήκη Λάρισσας, υποδεχόμενος με χαρά όσους το τιμούν με την παρουσία τους. Είναι η πρώτη προσωπική του έκθεση, καθώς συμμετείχε σε 2 διαδοχικές εκθέσεις. Υπήρξε εκδότης περιοδικού τέχνης για 2 χρόνια, ενώ στο ενεργητικό του καταγράφονται ακόμη 38 ανέκδοτες ποιητικές συλλογές, η συγγραφή δοκιμίων μικρών θεατρικών διαλόγων και ιστοριών μυστηρίου.